Γερμανία, Βέλγιο, Αυστραλία, Αμερική. Θες να ζήσεις τη μοναδική εμπειρία της δουλειάς? Θες να νιώσεις χρήσιμος και παραγωγικός? Θες να ακούσεις τον ήχο της κάρτας να χτυπά? Έχουμε τη λύση. Απαντάμε στο πρόβλημα της ανεργίας και δίνουμε άλλο νόημα στην ξενιτιά. Γίνε μετανάστης. Δήλωσε συμμετοχή στους καταλόγους ξενιτεμένων Ελληνόπουλων. Άνοιξε τα φτερά σου σε τόπους ξένους και αλλαργινούς. Τομέας μετανάστευσης Πασόκ. Κάναμε το όραμα πράξη. Πασόκ. Ξαναγράφουμε την ιστορία και τα τραγούδια της ξενιτιάς. Αναχωρήσεις τρένων για Γερμανία-Βέλγιο καθημερινά από σταθμό Ναρίσης. Αναχωρήσεις πλοίων για Αυστραλία-Αμερική καθημερινά από λιμάνι Πειραιά. Οι 10 πρώτοι μετανάστες θα κερδίσουν ένα CD του Στέλιου Καζατζίδη με υπογραφή του Πρωθυπουργού Γιώργου Παπανδρέου. Οι 10 δεύτεροι ένα συμπληρωμένο άλμπουμ της Πανίνη. Πασόκ. Η ξενιτιά είναι δικαίωμα.